Επόμενος σταθμός, Bulgari. Next station, Bulgari. Πλησιάζουμε στο σταθμό Bulgari. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Bulgari. Doors open on the left. Σταθμός Bulgari. Station Bulgari. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. Επόμενος σταθμός, 25 Μαρτίου. Next station, Μαρτίου. Πλησιάζουμε στο σταθμό 25 Μαρτίου. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Μαρτίου. Doors open on the left. Τώρα κάποια στιγμή θα χτυπάρω να πάμε έτσι. Και το αεροπλάνο που έχει πάρει. Το αεροπλάνο δεν ξέρω γιατί. Σταθμός 25 Μαρτίου. Station Μαρτίου. Δεν με έφερε στο πλοίο για σκάφο, αλλά όταν είπαμε για το καράβι, θα έρθω κι εγώ. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. Είχε γνωρίσει και την εγγονή της Ελένης την μικρή, γιατί ήταν έφυγε εδώ. Εδώ, ναι, έτσι γνωριστήκαν εδώ και έγινε αυτό. Επόμενος σταθμός, Ανάληψη. Next station, Ανάληψη. Πήγαμε πέρυσι, ναι. Τώρα λέει Πέτρα, λέω διακοπές που θα πάμε. Στη Σκιάθο, γιαγιά. Λέω, είχαμε στη Σκιάθο να πάμε. Πλησιάζουμε στο σταθμό Ανάληψη. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Ανάληψη. Doors open on the left. Μόνο Σκιάθο ζητάει. Άρα το παιδί πέρασε καλά. Πέρασε. Και σου έφτασα να περάσω ακόμα και αυτό. Ξέρεις τι, αφού έχει και τα γονάτια σε Βέβαια, αλλά ήταν και η μαμά της μαζί και το αυτοκίνητο του έφτασε και από εκεί. Σταθμός Ανάληψη. Station Ανάληψη. Και στην ξενοδοχεία τους πήγε με πισίνες και τέτοια. Ναι. Ούλα με δεν λέει όχι.
θα γίνουμε όπως πρέπει. Ascolta, secondo la distanza ascolta la distanza Επόμενος σταθμός, Fleming. Next station, Fleming. Πλησιάζουμε στο σταθμό Fleming. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Fleming. Doors open on the left. Σταθμός Fleming. Station Fleming. Εμείς συνήθως μέρα παραμέρα, αλλά και από την Ανουλάνα, Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. εμείς πηγαίνουμε μέρα παραμέρα. Μια μέρα πάμε, μια μέρα δεν πάμε. Ναι, γιατί αύριο θα πας. Πια βρεθούμε. Η Δία σήμερα μας είπε δεν είχα και εσάς να έρχεστε, γιατί έφαγε πίτσα. Επόμενος σταθμός Ευκλήδης. Next station Ευκλήδης. Πώς έρχεστε, λέτε εσείς, μια παγίτσα φέρετε. Ναι, ενώ μας λέει κάθε φορά και να μην έρθετε, φωνάζεστε, λέτε Πλησιάζουμε στο σταθμό Ευκλήδης. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Ευκλήδης. Doors open on the left. Σταθμός Ευκλήδης. Station Ευκλήδης. Άλλες φορές ναι, άλλες φορές όχι. Έστω και το λίγο που θα κάνει. Άσχεση όπως ήταν. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. Όταν ήρθε στη Σόφια, Επόμενος σταθμός Παπάθη. Next station Παπάθη. Πλησιάζουμε στο σταθμό Παπάθη. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Παπάθη. Doors open on the left. Σταθμός Παπάθη. Station Παπάθη. είναι από το σταθμό. Είναι πόσες στάσεις, 12. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. Ίσως και είναι πώς θα περιμένεις. Γιατί άλλες φορές Τόσο είναι. Επόμενος σταθμός Ανεκριστήνιο. Next station Ανεκριστήνιο. Μισή ώρα θέλουμε. Δηλαδή να φύγουμε να είμαστε στην
εστιάζουμε στο σταθμό Ανεπιστήμιο. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Ανεπιστήμιο. Doors open on the left. Σταθμός Ανεπιστήμιο. Station Ανεπιστήμιο. Σήμερα ξεκινήσαμε νωρίς, στις 4:30 η ώρα. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. Επόμενος σταθμός, Συντριβάνη. Next station, Συντριβάνη. Πλησιάζουμε στο σταθμό Συντριβάνη. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Συντριβάνη. Doors open on the left. Όχι για τον κόσμο, για επισκέπτες. Σταθμός Συντριβάνη. Station Συντριβάνη. Δηλαδή, λέω, κάποιος που ξεχάστηκε και δεν πήγε 8 και 4 να φύγει με το λεωφορείο, θα φύγει 11, υπάρχει αυτή η περίπτωση. Τρέλα. Καλύτερα να κάνεις εισαγωγή. Να κάνετε μου μια εισαγωγή την άλλη μέρα. Θα πληρώσω τέλος. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. Όχι, αν έχεις ασθενή, μπορείς να σε σε ένα καταπένα. Κάνε λίγο πιο μέσα, να πεις στον ασθενή, θα ακολουθείς μέσα. Κάνω τη διακατίνα που φοράς κάτι. Μη σου πω και τρία. Επόμενος σταθμός, Αγία Σοφία. Next station, Αγία Σοφία. Της έχει από αυτό το τέτοιο στυλ, ανεβαίνουν λίγο το ζέρι, γιατί δίπλα έχει ξύλινα τα γελάκια, αυτό δεν μπορείς να το καταλάβω. Εδώ πουλάει λίγο. Σε ένα σημείο το σπίτι. Σε δύο. Τι είπαμε είναι τα αρχαία. Πλησιάζουμε στο σταθμό Αγία Σοφία. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Αγία Σοφία. Doors open on the left. Η Θεία Κατίνα το πήρε λίγο απόφαση ότι θα μείνει ακόμα μια εβδομάδα, ακόμα ίσως και ακόμα μία. Σταθμός Αγία Σοφία. Station Αγία Σοφία. Και εκεί μοναχούλα της θα πάρει μια κοπελίτσα να την παγιλεύει, να την αλλάζει, να την προσέχει λίγο. Πρέπει να πάρει και φυσιοθεραπευτή, να κάνει κάποιες ασκήσεις. Τώρα την πήγε να φύγει, εδώ μέσα τα κάνει όλα. Τώρα εκεί τι να κάνει και να ρίξει. Εντάξει, λένε, όταν δεν είναι τώρα. Ναι. Οι θύρες κλείνουν. Doors are closing. Έχει μια πολύ μικρή σύνταξη, από 480. Αλλά έχει Επόμενος σταθμός Βενιζέλου. Next station Βενιζέλου. Πιστεύω ότι και από εκεί Εγώ μόνο με τη σύνταξη
Πλησιάζουμε στο σταθμό Βενιζέλου. Οι θύρες ανοίγουν από αριστερά. We're approaching station Βενιζέλου. Doors open on the left. This is us.